στελέχη της εταιρείας Siemens Ελλάς. Μεταξύ των στελεχών της εταιρείας που έδιναν τις μίζες σε αυτά τα πρόσωπα ήταν ο Μιχάλης Χριστοφοράκος, κατά την εισαγγελέα, ο τότε διευθύνων σύμβουλος της Siemens Ελλάς, ο οποίος δεν έχει εκδοθεί, θυμίζουμε, ποτέ στις ελληνικές αρχές, ο Χρήστος Καραβέλας, ο οποίος διαφεύγει τη σύλληψη από την πρώτη στιγμή, αλλά και ο Ηλίας Γεωργίου, ο οποίος έχει καταδικαστεί για τη συγκεκριμένη υπόθεση και μάλιστα το καλοκαίρι αποφυλακίστηκε. Ο Τάσος Μαντέλης έχει επίσης καταδικαστεί για την συγκεκριμένη υπόθεση, καθώς το σκέλος της δικογραφίας που τον αφορούσε είχε διαχωριστεί έτσι ώστε να μην παραγραφούν τα αδικήματα με τα οποία βαρύνονταν ο πρώην υπουργός, και έτσι έχει καταδικαστεί τελεσίδικα σε 5 χρόνια κάθριξη, εξαγοράσιμη προς 40 ευρώ ημερησίως. Στην συγκεκριμένη δίκη για τα μαύρα ταμεία της Siemens για την ψηφιοποίηση του ΟΤΕ, συνολικά είναι 64 οι κατηγορούμενοι, εκ των οποίων 4 έχουν αποβιώσει. Αντώνη. Ευχαριστώ, Άννα. Πάμε στη Λαμία τώρα με την αγόρευση της πολιτικής αγωγής. Συνεχίζεται εκεί στο